παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Και σήμερα θα κάνω ένα βίντεο που συνεχίσουμε το μετακόμιο στο part 4. Πρώτα όμως θέλω να δω το δώρο, να δω αν έχω δώρο. Ναι. Το ξέρω, έχω να κάνω βίντεο 2-3 μέρες. Περίπου έχω να κάνω 2-3 μέρες. Γιατί δεν είχε και πολύ καλή έμπνευση και είπα να το σκεφτώ λίγο για να βγει ωραίο το βίντεο. Λοιπόν, κάντε like και subscribe και πατήστε το κουδουνάκι για να λαμβάνετε όλες τις ειδοποιήσεις που θα έρχονται από μένα φυσικά για τα νέα μου βίντεο. Τέλος πάντων, να μιλάμε και πολλά. Ναι, κάνει λίγο. Μου σπάτα νεύρα τα κάνει 150 ώρες αυτό το πράγμα. Τέλειο. Για να δούμε, έχουμε καινούργιο δώρο ή μας κοροϊδεύουνε. Ή μας κοροϊδεύει αυτό το μηχάνημα. Τώρα, στο part 3 είχαμε μείνει που ήμουν εγώ και κοιμόμουνα. Ναι. Και ο γιος μου είχε πάει στον Τόντο. Σωστά. Είχε πάει όπου γουστάρει έλεγε. Ωραία, αλλά εντάξει. Τώρα δεν θα πάρω χαρακτήρα από την Κατερίνα. Γιατί τιμήσω αυτή την Κατερίνα, θα σας πω γιατί. Θα κάνουμε μια ιστορία μια αυτή που θα μου κλέψει το smile. Θα καταλάβετε γιατί δεν θέλει και γιατί δεν τη συμπαθώ. Και αυτός εδώ πέρα θα γίνει διάσημος. Κοιτάξτε το νέο μας αγόρι. Αυτός από πού είσαι ρε παιδιά, δεν το ξέρω. Ναι. Δεν με νοιάζει και πολύ. Όχι, δεν έκανε δώρο μας κοροϊδέψε. Τέλος πάντων, ωραίο ήταν το δώρο. Ωραίο μικρόφωνο, μου άρεσε πάντως. Πιο πολύ το μικρόφωνο μου άρεσε. Μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Μικρόφωνο με τριαντάφυλλα έτσι γύρω. Εντάξει, καλό ήταν. Αλλά πρέπει να φτιάξουμε και το σπίτι της Ανθούλας. Ναι. Όσο να ρωτιέστε ποιοι είναι οι γονείς του Ντόντο, είναι της Ανθούλα με τον Νίκο 3. Νίκο 4. Αυτό το βίντεο θα φτιάξουμε ναι, ωραία, δεν είναι το σπίτι μας. Θα πάρω αυτό εδώ πέρα το σπίτι και είναι στο σπίτι. Ωραία, ας μπούμε μέσα και ας ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τους χώρους του σπιτιού. Ναι, η ώρα είναι 11 το πρωί. Σήμερα ξύπνησα στις 9 το πρωί. Και πάμε να το κάνουμε τώρα. Αυτά εδώ δεν τα θέλω. Στο σπίτι. Γιατί τα βάζω. Αυτά. Δεν θα έχουν κατοικίδια ούτως ή άλλως. Αυτό είναι το δωμάτιο του Ντόντο που θα κάνουμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με την αυλή. Δεν ξέρω γιατί, αλλά εγώ συνήθως δεν ξεκινάω με τις αυλές. Και αρχίζω από εδώ, αλλά δεν νομίζω ότι θα βάλουμε κάτι στην τσόπορτα γιατί δεν χρειάζεται. Εδώ θα κάνουμε την κουζίνα μαζί με το σαλόνι. Φυσικά εδώ θα κάνουμε το σαλόνι και εδώ πέρα θα κάνουμε την κουζίνα. Εδώ θα κάνουμε το μπάνιο νομίζω. Όχι, αυτό το δωμάτιο της Ανθούλας. Της μάνας του Ντόντο. Γιατί, ναι. Και εδώ θα κάνουμε την τουαλέτα και εδώ θα είναι το δωμάτιο του Ντόντο. Ωραία, ας ξεκινήσουμε λίγο γρήγορα. Δεν θα κάνω 150 ώρες βίντεο. Γιατί έχω κάνει πολύ μεγάλα βίντεο. Βασικά κάνω πολύ μεγάλα βίντεο. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω γιατί όλη την ώρα πατήσω αυτό το πράγμα. Και θέλω να το πατήσω. Δεν πειράζει. Λοιπόν, με μπερδεύει λίγο αυτό που έχει έτσι τα πράγματα. Τέλος πάντων. Και όλη την ώρα έχω πέσει. Θα πάμε εδώ. Τώρα. Θέλω μια ψηφίση. Ευχαριστώ. Θα βάλω εδώ.
Ωραία. Τέλεια. Μου αρέσει πολύ. Θα βάλουμε εδώ πέρα μια. Να το κάνουμε πιο ωραίο. Θα βάλουμε κάτι κρεβατάκια. Όχι ότι θα κινούνται, αλλά θα είναι για να παίζουν. Αφού όταν τελειώσει το σπίτι, θα συνεχίσουμε την ιστορία. Ναι. Γιατί λέγεται μετακόμιση. Γιατί μετακομίσουμε σε ένα σπίτι. Ναι. Α, εδώ πέρα δεν μπαίνει το κρεβατάκι. Καλό είναι και εδώ, εντάξει, τέλειο. Νομίζω ότι είμαστε μια χαρά από εδώ. Και τώρα θα βάλουμε για τείχο για να κάνουμε την κουζίνα. Το σαλόνι. Τι είναι την κουζίνα. Θα έχει το ίδιο τείχο η κουζίνα με το σαλόνι. Αυτό δεν ξέρω αν είμαι σίγουρη. Θα βάλω καλύτερα αυτό το χρωματάκι. Αλλά αυτό μου θυμίζει πιο πολύ σαλόνι. Ωραία. Σκέφτομαι τώρα τι να βάλω. Το σαλόνι. Θα ξεκινήσουμε το σαλόνι. Γιατί όχι. Αυτό το καναπέ. Να βγει ωραίο το σπίτι θέλω. Ωραία. Και θα βάλουμε και το φως. Θα βάλουμε αυτό εδώ, το βάλουμε εδώ. Τέλει. Και τώρα θα βάλουμε την τηλεόραση. Δηλαδή μόλις ανοίγει την πόρτα, ο κόσμος θα βλέπει το σαλόνι και την τηλεόραση. Τέλος πάντων, το βάλουμε εδώ τη τηλεόραση. Αλλά δεν είναι κάθεται και πολύ καλά. Όσο δεν ταιριάζει και πολύ. Θα βάλουμε τηλεόραση τύπου μάλλον. Θα βάλω αυτή την τηλεόραση. Ναι. Ή καλύτερα θα βάλω αυτή. Πιο καλά δεν είναι. Και τώρα θα κάνουμε την κουζίνα. Θα βάλουμε αυτό το ψυγείο. Δεν θυμάμαι τι ακριβώς πράγματα είχα βάλει. Ναι, δεν θυμάμαι τι πράγματα είχα βάλει την προηγούμενη. Και γιατί έχει νομίζω σχεδόν μια εβδομάδα που είχε κάνει το κανάλι. Δεν έχει πολύ καιρό. Ναι, δεν θυμάμαι ακριβώς τι είχα βάλει. Όσο να ρωτιέστε, αν παίζω όλη μέρα το καμπόκα, κάνετε λάθος. Όχι βέβαια. Δεν παίζω όλη μέρα το καμπόκα, αλλά εντάξει. Παίζω πολλές φορές. Και εγώ τώρα τελευταία δεν πολύ παίζω το καμπόκα. Να σου πω την αλήθεια. Ναι. Το μεταξύ μόλις είχα μόνο 80 πατάκια. Μην κοιτάτε γιατί έχω τώρα 48. Δεν το είχα βάλει όλο το βράδυ να φτιάξει.
όπως έβαζα συνήθως. Ωραία. Βασικά, αυτό δεν είναι τόσο τέλειο. Το βάλω καλύτερα. Εντάξει, καλό είναι. Τώρα θα βάλουμε εδώ πέρα ένα ντουλάπι για να βάζω τα πράγματα. Θα βάλουμε αυτό εδώ. Δεν χρειάζεται να βάλουμε ντουλάπι. Και έτσι κανόνα. Δεν ξέρω, αλλά μερικοί από εσάς που βλέπετε το κανάλι μου συναντάω στην πλατεία, δεν θέλω να πω νότα. Ναι, μου λέτε να σταματήσω το κανάλι, γιατί λέτε ότι υπάρχει διαφορετικός τρόπος να έχει διάσει. Αλλά μου αρέσει το που κάνω και δεν θέλω να το σταματήσω. Δεν ξέρω γιατί το λέτε, μήπως δεν κάνω ωραία βίντεο. Εγώ πιστεύω ότι κάνω πολύ ωραία βίντεο. Τώρα γιατί δεν μου βάζετε πολλά like δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Μπορεί να μην έχετε βρει αρκετοί στο κανάλι μου, αλλά πιστεύω ότι σε 3 έτη θα γίνω πάρα πολύ διάσημη. Αχ, πόσο βαριέμαι να φτιάξω αυτό το σπίτι. Κάποιες φορές που βαριέμαι να φτιάξω ακόμα και σπίτια στο Καμπόκα. Αλλά πρέπει να το κάνω γιατί δεν υπάρχει άλλη λύση. Δεν μπορώ. Και γιατί δεν το έκανα αυτές τις 2 μέρες και δεν έκανα βίντεο. Τέλος πάντων, τώρα εδώ θα κάνουμε το βήμα του Σανσούλα. Πόσο βαριέμαι, κάνω χειρότερο πράγμα. Θα σας πω γιατί μίσο τη Σανσούλα. Θα κάνουμε πάρα πολλά βίντεο στο το Καμπόκα και θα τα καταλάβετε όλα. Ναι, ούτως ή άλλως η Σανσούλα έρχεται με τον Νίκο 4. Γιατί τους άλλους μπορεί να με μισεί και εσύ είμαστε ακόμα φίλες, όχι ότι είμαστε και πολύ φίλες. Αλλά δεν μου πήρε το ζουμάρι μου, επειδή δεν μπορεί. Μόλις η Σοφία έμαθε ότι με το σμέλ κάναμε το παιδί, το μας παιδί είχε μεγάλα νεύρα. Αλλά και αυτή είχε κάνει παιδί μετά από λίγες μέρες και γύρισε λίγο τότε. Αλλά έχει χωρίσει με τον άντρα της. Φαντάζομαι ότι ακόμα αγαπάει το Smile. Ότι έχει ένα δήμο μέσα του που δεν μπορεί να το περάσει. Και δεν μπορεί και να το καταφέρει. Και αν αναρωτιέστε τώρα που είναι η Σανσούλα, αυτή ακριβώς τη στιγμή έχει πάει σε μια δουλειά. Και η ώρα είναι 2 το μεσημέρι. Έχεις αλήθεια. Εδώ στην ιστορία μας. Δεν έχω πολύ ακόμα να φτιάξω το σπίτι. Πάλι καλά. Στην αρχή δεν μου έρχεται πολύ βαρεμάρα. Λυπάμαι που σας το λέω, αλλά ναι, είναι αλήθεια. Δεν ξέρω γιατί. Σιγά να μην κάτσω να βάλω λεπτομέρειες.
Δεν με νοιάζει αυτό ρε το μέρος. Δεν θα κάνω ρε το σπίτι. Μήπως θέλω να βάλω πλυντήριο. Εντάξει, το έβαλα. Και το τελευταίο κομμάτι, επιτέλους, το σπίτι, το δωμάτιο του Ντόντο. Να σου πω, δεν το σπάσει καθόλου το Ντόντο. Αυτό που θα κάνει με το γιο μου δεν πρόκειται. Δεν πρόκειται ποτέ να το σπάσει. Είναι γκέι και οι δύο. Πραγματικά το λέω. Ποιον αρέσει να είναι γκέι. Περί το δεν είναι ούτως ή άλλως. Δεν τζάμπα χάνεις το χρόνο σου. Ακούγεται λίγο αστείο. Είναι πολύ σοβαρό παιδιά. Πολύ κακό. Μην πιστεύετε ότι γράφω τα ίδια. Δεν είναι εκεί, δεν γράφουμε. Εγώ δεν πιστεύω τίποτα. Λοιπόν, πρέπει να το κάνω ωραίο. Θα το κάνεις perfect. Δεν ξέρω πραγματικά τι να βάλω. Αυτό. Είναι περίεργο το όνομα του, μου ακούγεται πολύ αστείο. Δεν το κορυδεύω τώρα. Ωραία, και τώρα το γραφείο του τότε. Άντε, με τελειώνουμε. Το μόνο... Πήρα και την κούκλα παιδιά στα χέρια μου, δεν ξέρω γιατί την πήρα. Μου αρέσει πολύ. Την αγόρασα, δεν βλέπετε. Επειδή έχω κλείσει την κάμερα. Δεν πειράζει, θα σας το δείξω σε λίγο. Ναι παιδιά, παίζω ακόμα με κούκλες, μου αρέσει πάρα πολύ. Μου αρέσει ακόμα το παιδί και όμως και 4 χρονών είναι. Ασχολούμαι ακόμα με κούκλες, αλλά όχι και πάρα πολύ. Δηλαδή, εγώ πολλές φορές παίζω με το κινητό. Κανονικά αυτό πρέπει να τα λένε στην προσωπική μου ζωή.
Πρέπει να κάνω τέτοιο βίντεο. Να πω πολλά πράγματα. Σε αυτό το βίντεο δεν ήρθαμε για να μιλήσουμε για την προσωπική μου ζωή, αλλά για να κάνουμε σκηνικό μας στο καμπόκα. Κάποιοι μου λένε ότι μπορούν να με πάνε στη φυλακή με αυτό που κάνω. Αλλά εγώ δεν πιστεύω κάτι τέτοιο, γιατί πολλά παιδιά και τρίτης δημοτικού κάνουν βίντεο στο καμπόκα. Ίσως να φαίνεται και κάτι, εντάξει. Δεν είναι τόσο κακό, πιστεύω. Δεν ξέρω γιατί το θεωρείτε τόσο κακό. Σας ανοίξω λίγο την κάμερα για να δείτε. Ατιορίστε. Θα ρωτήσετε τώρα αυτό είναι αληθινή γορμόνα. Αν ήταν έτσι. Όχι. Απλώς αυτό είναι από μπαλόνι και αυτό είναι από ένα ρούχο από μια άλλη κούκλα. Είναι πολύ στυλ αυτής της μόδας. Ναι, εδώ θα δείξω τώρα ολόκληρη τη συλλογή μου. Τώρα θα κλείσω την κάμερα. Σας στέλνησα για να σας δείξω την κούκλα. Ωραία, γράψτε μου κάτω στο σχόλιο. Φυσικά όσοι δεν την έχετε ξαναδεί αυτή την κούκλα, ή μπορεί να την έχετε ξαναδεί. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε από εκεί που μείναμε. Για να βάλουμε το ανθρωπάκι μας. Μακάρι ο γιος μου να έχει ερωτευτεί κοπέλα. Να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Ότι και καλά ο Ντόντος είναι γκέι, ενώ στην πραγματικότητα έχει ήδη κοπέλα. Του άρεσε η κοπέλα. Στην αρχή ήταν μια κοπέλα και δεν ήταν σχετική. Θέλω να πούμε κάτι άλλο. Θα αλλάξει το σκηνικό. Τι ωραία τώρα που ξέφυγα και είμαι στο σπίτι του Ντόντου. Τέλεια. Ντόντο, μπορείς να ανοίξεις? Είμαι ο Σμαϊλάκος. Όχι, Κρίτσου. Γιατί? Φύγε, λυπάμαι, αλλά ήρθε κάποιος. Δεν θέλω, φύγε. Με πατάς, μωρή. Ναι, πάω να ανοίξω. Hi, bro. Γεια, ήρθα. Μεσημεριάτικα. Τι γυρεύεις εσύ μεσημεριάτικα στο σπίτι, bro? Λοιπόν, άκου να δεις. Ξέφυγα από το σπίτι της μητέρας μου και μου έδωσε την άδειά της. What? Πώς? Τι στο καλό? Όχι, δεν μου έδωσε, συγγνώμη. Απλώς με έφτασε και φύγω και είπε φύγε, δεν με νοιάζει. Και άμα πάθεις καμιά λίαση, δεν θα πάθω λίαση γιατί είμαι στο σπίτι σου. Καλά. Ντόντο, θα κάνουμε love. Τι θα κάνουμε? Ναι, πού είναι η μαμά σου, Ντόντο? Πού είναι η μητέρα? Η μητέρα μου είναι για Σόνια. Είχε μια δουλειά, είναι σε μια δουλειά και θα γυρίσει αργά πολύ. Είχε φύγει από τις 12, έχει μια πολύ μεγάλη. Ωραία, μπορούμε να το κάνουμε. Πήρες το κινητό σου μαζί, μωρή? Ναι, πού είναι το? Θα τραβήξουμε βίντεο. Τι λες? Οκ. Να το. Τέλεια. Ας ξεκινήσουμε. Το βάλα εδώ. Τραβάει βίντεο τώρα. Κάνουμε. Αυτό το βίντεο. Λοιπόν. Πριν αρχίσουμε, Σμιλάκο, αυτό το βίντεο δεν θα το δείξεις στους γονείς σου, ούτε στις αδελφές. Οι αδελφές τι κάνουνε? Εμένα η μητέρα μου πήγε να κοιμηθεί, οι αδελφές μου κοιμούνται. Δεν ξέρω, η μικρή μπορεί να βλέπει τάπλετ. Ελάτε, θα το κάνουμε βίντεο. Αλλά εγώ θα τον έπαιρνα τηλέφωνο.
Τηλέφωνο είναι. Κάτσε. Ναι. Κάτσε να μιλήσω. Ναι, περίμενε. Έλα, μαμά. Γε μου, τι κάνεις μεσημεριάτικα, γιατί βγήκες, πού είσαι τώρα? Θα πας καμιά ηλίαση και ένα σπίτι να πάρεις καπέλο? Όχι, είμαι στο σπίτι της κοπέλας μου και παίζουμε Fortnite. Εντάξει. Θα γυρίσω στις 4 το απόγευμα στο σπίτι. Όχι. Σε έκανα σε 1 ώρα θα είσαι εκεί. Σε 1 ώρα. Μόλις τώρα ήρθα. Πλάκα μου κάνεις. Ναι, δεν θα σε έχω να πας καμιά ηλίαση και μην γίνεις καθόλου έτσι. Αλλά και εσύ είσαι. Σε πολύ κακιά μαμά, δεν μ' άρεσε. Τι λες μωρή παιδί μου? Είμαι ησυχής. Μαμά, τι κάνει η μικρή αδερφή μου? Λιδία. Πες με το τάμπλετ της το ξέρα ότι δεν κοιμότανε. Ήτανε σίγουρο. Ναι. Λοιπόν, έλα σε 1 ώρα γρήγορα στο σπίτι. Εντάξει. Μετά από 1 ώρα. Πέρασε ήδη 1 ώρα. Πρέπει να φύγω. Sorry, Ντόντο. Θα μου λείψει πολύ. Ναι. Θα τα πούμε άλλη φορά. Πάω σπίτι. Και τελικά τα ραζίλικα το έκανε. Δεν θέλω να πω τι έκανε ακριβώς. Αλλά ό,τι έκανε. Ό,τι κάνουν όλοι οι γκέι. Αν το πιστεύει όντως ότι εγώ είμαι γκέι. Τσέχεις το κινητό του το βλαμμένο. Στην ουσία το όντως δεν είναι γκέι. Απλώς το παίζει στα δάχτυλα. Γιατί έχει ήδη κοπέλα. Το κορυδεύει. Θα δείτε αυτή την ιστορία πώς θα πάει. Δεν νομίζω ότι θα πάνε πολύ καλά αυτά τα πράγματα, αλλά πάμε να δούμε. Λοιπόν, και τώρα, επειδή ο γιος μου είναι πολύ χαζός, φυσικά και δεν θα έχει κατακτήσει σπίτι, αλλά θα πάει να σπουδάσει κάτι έτσι. Γιατί με το Σμέλ είμαστε πάρα πολύ πλούσιοι και δεν θα φανταστείτε πόσο πλούσιοι είμαστε. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να το ξοδέψει όλα. Έχουμε τόσο πολλά περίπτωση που μπορούμε να κάνουμε τέτοια. Ευχαριστώ. Έχουμε ήδη 3 που μάλλον την ώρα. Και ναι, τέλος πάντων. Σκέφτηκα να πάω να φάω πίτσα στο Δαντέλη. Και θα πληρώσω. Ναι. Ο γιος μου δεν τρώει πάρα πολύ, αλλά μερικές φορές το παρακάνει, το φάει. Τέλεια. Μια κατσιβέλα για σας άσχημο κορίτσι. Δεν κορυδεύουμε τους άλλους. Παιδιά, μην το κάνετε αυτό ποτέ. Μην κορυδεύετε ούτε μια κατσιβέλα, δεν είναι καθόλου σωστό. Δεν μιλάς? Γεια σας κυρία. Γρήγορα. Εννοούσα γεια σας κυρία. Καλά τι τρόπο είναι αυτό που μιλάει τώρα. Γεια. Μήπως θέλετε λίγο σουσάκι? Λίγο σουσάκι λέω. Με όλα τα σουσί. Να πάρω και το ρυζί. Το παρόλο. Εντάξει. Επειδή το γκέω χώρια, πρέπει να το είναι λίγο πολύ.
Παρακαλώ, να τους κάνεις μελάκο. Και τώρα φυσικά επιδιαγιώσουμε. Να πάει να βρίσκω ένα τέτοιο. Δεν είναι τι να κάνει. Θα πάει στο μόλι να δίνει το τέτοιο κανένα σωματάκι. Θα πάει να δει. Αλλά θέλω το με αυτό εδώ πέρα που στη λένε. Γιατί είναι όλοι με τις πετσέτες. Αυτή νομίζω ότι θα ήταν πολύ ωραία κοπέλα για τη ζωή. Θα σου πάρω τις φίλες εδώ. Μια βρήκε. Ο Ντόντος είναι μια κοπέλα. Ντόντο, τι κάνεις εκεί με αυτή? Είναι η κοπέλα. Με πατάς. Ναι, βεβαίως, είναι κοπέλα. Ήταν από όλα στη μαμά μου. Τι μου το πληρώσει. Φύγε από εδώ ρε γκέι. Δεν τρέπεσαι. Πήγαινε βρες κανένα άλλο. Καλά σου λέει. Αχ, την πάτησες. Πολύ άσχημα. Έλα, σταμάτα με αυτά τα μηνύματα. Γιατί το κάνεις αυτό. Πάτησες. Καλά πάτησες. Δεν μπορούμε να κάνουμε παιδιά. Θες και παιδιά να κάνεις. Συνήθως. Έχω πολλά κλάματα. Τι έγινε παιδιά? Τίποτα. Δεν θέλω. Τίποτα. Θέλω να το πετάξω όλα στον κάτω. Θέλω να γίνω κανονικός άντρας. Από εδώ και πέρα δεν θέλω να είμαι ποτέ ξανά γκέι. Δεν γίνω μιζέρια. Συγγνώμη, αλλά χώρισα. Συγγνώμη, αλλά χώρισα. Και μου ραγίζει την καρδιά. Θα πάρω τουλάχιστον τα παγωτά. Μου την πληρώσει πολύ που με πρόδωσε. Μαλακισμένο. Σε εμπιστεύτηκα τόσα χρόνια. Όλα όσα είπες ήταν ψέματα. Απατεώνα. Πήγε από εδώ ρε. Να μην σε γλιτζώσω με την κάρτα. Λαμμένο. Ούτε κάπου με νοιάζει. Και τώρα θα σου πάρω την κοπέλα σου. Είναι δικιά μου. Όχι την κοπέλα μου. Ναι, είναι δικιά μου κοπέλα. Πήγε από εδώ. Μυρσίνη, ποιον αγαπάς? Όχι, σε παρακαλώ, είσαι τελευταία μου ευκαιρία. Φύγε από εδώ, ρε. Πήγε να βρεις δική σου κοπέλα χαμένη. Τελικά δεν είναι ωραίο να είσαι εκεί. Έκανα ένα λάθος.
Θέλω τη μάμα μου. Πού είναι η μαμά μου? Να την πάρω τηλέφωνο. Θα έβγαινε εγώ έτσι. Το δω. Παιδί μου, τι έπαθε? Μαμά. Παιδί μου, γιατί βγαίνεις έτσι? Έκανα ένα λάθος. Συγγνώμη μαμά που έκανα τόσες πολλές βλακίες. Δεν πειράζει, έλα να μας σκαλιάσω, παιδί μου. Μαμά, γιατί βγήκες με τις πιτσάνες? Ήμουν πολύ βιαστική. Μαμά, θέλω να σου πω ότι είμαι γκέι. Τι? Είσαι γκέι? Αυτό δεν είναι καθόλου φυσιολογικό. Πρέπει να τιμωρηθείς, παιδί μου. Όχι, μα έκανα ένα λάθος, αλλά τελικά με απάτησε και θέλω να βρω κορίτσι. Εντάξει, μπορώ να σου βρω κοπέλα που να είσαι εδώ πάλι. Έλα, πάμε σπίτι γρήγορα. Και παιδιά, αυτό θα το πάρει 4 στο βίντεο, κάντε like και subscribe.